Ο Θεός αγάπησε τόσο πολύ τον κόσμο, ώστε παρέδωσε στο θάνατο τον Υιό Του το μονογενή, για να μην χαθεί όποιος πιστεύει σε Αυτόν, αλλά να έχει ζωή αιώνια. Γιατί ο Θεός δεν έστειλε τον Υιό Του στη γη για να καταδικάσει τον κόσμο, αλλά για να σωθεί ο κόσμος δι' Αυτού. Ονομάστηκε Γη Χαναάν, Παλαιστίνη, Ισραήλ. Σήμερα αυτή η τόσο πλούσια ιστορικά περιοχή είναι ευρύτερα γνωστή ως Άγιοι Τόποι. Είναι ιερή για τρεις από τις μεγαλύτερες θρησκείες του κόσμου, αλλά για τους περισσότερους είναι γη της Αγίας Γραφής. Πριν από 2.000 περίπου χρόνια, ένας άντρας, ξυλουργός στο επάγγελμα, περπάτησε σε αυτή τη γη, έζησε μια ζωή που πολλοί τη θεωρούν τη σημαντικότερη όλων των εποχών. Το όνομά του ήταν Ιησούς. Πολλές ταινίες έχουν δείξει σκηνές από τη ζωή του. Ωστόσο, ο παραγωγός Τζον Χέιμαν είχε την επιθυμία να δημιουργήσει μια νέα ταινία που να είναι και ιστορικά ακριβής και απόλυτα βασισμένη στις γραφές. Πριν γυριστεί η πρώτη σκηνή, αφιερώθηκαν 5 χρόνια στη σχολαστική επιτόπια έρευνα. Ζητήθηκε η γνώμη αξιόλογων μελετητών της περιοχής. Τοπογραφήθηκαν και διερευνήθηκαν τα σημεία όπου εξελίχθηκαν τα γεγονότα. Κάθε λεπτομέρεια του τρόπου ζωής του Χριστού και των συγχρόνων του τεκμηριώθηκε. Όταν άρχισαν να γυρίζουν οι κάμερες, υπήρχε ήδη μεγάλη εμπιστοσύνη ότι η ταινία αυτή θα ήταν ιστορικά και βιβλικά ακριβής. Ώστε και για τα κεραμικά που χρησιμοποιούσαν, την αρχιτεκτονική των σπιτιών, ακόμη και τα ρούχα που φορούσαν. Οι περισσότεροι ηθοποιοί ήταν από τους Άγιους Τόπους. Και πράγματι όλα τα λόγια του Χριστού υπόθηκαν κατά λέξη από το Ευαγγέλιο. Με κυκλοφορία και διανομή της Warner Brothers Studios, η ταινία Ιησούς προβλήθηκε σε 2.000 κινηματογράφους σε όλη τη Βόρεια Αμερική. Σύντομα εκδηλώθηκε ζωηρό ενδιαφέρον από άλλα κράτη να δουν αυτή την ιστορικά ακριβή ταινία στη δική τους γλώσσα. Η πρώτη μετάφραση της ταινίας Ιησούς έγινε για τους Φιλιππινέζους που μιλούν Ταγκαλόγ. Όταν έγιναν οι πρώτες προβολές, η ανταπόκριση ήταν μεγάλη και ενθουσιώδης. Με την παγκόσμια ζήτηση για περισσότερες γλώσσες, καταρτίστηκε ένα μεγαλόπνο σχέδιο για να ικανοποιήσει αυτή την ανάγκη. Η ταινία Ιησούς έχει σήμερα μεταφραστεί σε εκατοντάδες γλώσσες του κόσμου, περισσότερες από οποιαδήποτε άλλη ταινία στην ιστορία. Πολλές ομάδες και μεμονωμένοι εθελοντές έχουν αναλάβει την πρόκληση της προβολής της ταινίας στα πιο απομακρυσμένα σημεία του κόσμου. Με πρωτοφανή ζήλο σχηματίζουν ομάδες ταξιδιωτικών προβολών, παίρνοντας μαζί τους φορητούς προβολής, οθόνες, γεννήτριες και συστήματα ηχείων. Πολλές ομάδες αντιμετωπίζουν αντίξωες συνθήκες στο ταξίδι τους. Χάρη σε αυτές τις ομάδες, τις βιντεοτενίες, τις τηλεοπτικές εκπομπές, τα σινεμά και το ίντερνετ, πάνω από 3,5 δισεκατομμύρια άτομα έχουν δει την ταινία Ιησούς μέχρι στιγμής. Η ταινία είχε ενθουσιώδη υποδοχή σε όλη την πρώην Σοβιετική Ένωση. Οι Ρώσοι δάσκαλοι την έχουν δείξει σε πάνω από 11 εκατομμύρια μαθητές. Έχει μεταφερθεί σε απότομες βουνοπλαγιές και έχει διεισδύσει ως τα τροπικά δάση. Έχει προβληθεί πάνω σε σεντόνια που κρέμονταν από τα φτερά αεροσκαφών ζούγκλας και πάντοτε συγκινεί και εμπνέει τους ανθρώπους με την ιστορική της ακρίβεια. Ο τάφος όπου είχε ταφεί το σώμα του Κυρίου είναι άδειος. 3 μέρες μετά τη σταυρωσή του, αναστήθηκε από τους νεκρούς. Σήμερα ζει. Ζει και θέλει να μπει στη ζωή σου. Ο ίδιος ο Χριστός είπε: «Εγώ είμαι η Ανάσταση και η ζωή. Όποιος πιστεύει σε μένα, ακόμα και αν πεθάνει, θα ζήσει». Από τότε που ο Χριστός αναστήθηκε, πάνε 2.000 χρόνια σχεδόν. Κι όμως και σήμερα ο ζωντανός Ιησούς είναι το ίδιο απαραίτητος στο σύγχρονο άνθρωπο. Όλοι οι μεγάλοι άνθρωποι των περασμένων αιώνων, πολιτικοί, ακαδημαϊκοί, επιστήμονες, φιλόσοφοι και θεολόγοι, όσο αναμφισβήτητα κορυφαίοι κι αν ήταν, έζησαν αλλά πέθαναν. Ο Ιησούς όμως είναι αληθινός Θεός. Τούτη η ανεπανάληπτη προσωπικότητα τίμησε με το πέρασμά της τον πλανήτη μας. Η γέννησή του ήταν μοναδική. Η Αγία Γραφή μας λέει πως γεννήθηκε από την Παρθένο Μαρία με τη δύναμη του Αγίου Πνεύματος. Η ζωή του ήταν μοναδική. Ποτέ δεν υπέκυψε στην αμαρτία. Ήταν αναμάρτητος και φανέρωνε πάντα τη θεία του προέλευση. Οι σύγχρονοι του είπαν πως κανείς ποτέ δεν έκανε αυτά που αυτός έκανε. Το μήνυμά του ήταν μοναδικό.
προσφέρει στους ανθρώπους αγάπη, συγχώρηση και μια νέα ζωή σε όλους όσους τον δέχονται ως σωτήρα και Κυριό τους. Οπουδήποτε κι αν κηρύχθηκε ο λόγος του, το αποτέλεσμα ήταν καινούρια ζωή, γεμάτη ελπίδα και νόημα. Η θυσία του ήταν μοναδική. Σταυρώνεται ο Υιός του Θεού στη θέση όλων των ανθρώπων. Πεθαίνει ο Άγιος για να σωθούν οι αμαρτωλοί από την ποινή του θανάτου. Ο θάνατός του χαρίζει ζωή. 3 μέρες μετά το θάνατό του, ο κόσμος συγκλονίζεται. Ο Ιησούς Χριστός ανασταίνεται από τους νεκρούς. Η γέννησή του, η ζωή του, η διδασκαλία του, ο θάνατός του και η Ανάστασή του αποδεικνύουν και επισφραγίζουν αυτό που με θεία εξουσία διακήρυξε πως είναι ο Υιός του Θεού, ο σωτήρας όλων των ανθρώπων. Η Ανάστασή του είναι πλέον η εγγύηση της αιώνιας ζωής. Θέλει να μπει στη ζωή σου, να συγχωρέσει τις αμαρτίες σου και να σου δώσει τη δύναμη να ζήσεις μια ολοκληρωμένη ζωή. Άκου τι λέει. Ελάτε σε μένα όλοι οι κουρασμένοι και ταλαιπωρημένοι, και εγώ θα σας ξεκουράσω. Εγώ είμαι η οδός, η αλήθεια και η ζωή. Κανείς δεν έρχεται στον Πατέρα παρά μόνο μέσω εμού. Η Αγία Γραφή λέει πως όλοι έχουν αμαρτήσει και βρίσκονται μακριά από τη δόξα του Θεού. Λέει ακόμα πως ο μισθός που δίνει η αμαρτία είναι ο θάνατος, ενώ το δώρο που χαρίζει ο Θεός είναι η αιώνια ζωή, την οποία έφερε ο Ιησούς Χριστός, ο Κυριός μας. Ο Ιησούς πλήρωσε το αντίτιμο. Αν το αναγνωρίσεις, θα έρθει και θα αλλάξει τη ζωή σου. Στέκομαι στην πόρτα και χτυπώ. Αν κάποιος ακούσει τη φωνή μου και ανοίξει την πόρτα, εγώ θα εισέλθω. Για να γευθείς πραγματικά την αγάπη του και να απολαύσεις το δώρο του, την αιώνια ζωή, πρέπει να αναγνωρίσεις ότι είσαι αμαρτωλός, να μετανοήσεις ειλικρινά για την αμαρτία σου, να δεχθείς ότι ο Χριστός πέθανε στο σταυρό στη δική σου τη θέση και ότι το αίμα του που χύθηκε σε καθαρίζει από κάθε αμαρτία. Αν λοιπόν νιώθεις ότι έχεις ανάγκη στη ζωή σου τον Ιησού Χριστό, αν αισθάνεσαι την επιθυμία να του πεις ευχαριστώ για τη θυσία του πάνω στο σταυρό και την αιώνια ζωή που σου χαρίζει, αν αποφάσισες να τον δεχθείς σωτήρα και Κύριο της ζωής σου και να εμπιστευθείς τον εαυτό σου απόλυτα στα χέρια του, τότε θα μπορούσες να προσευχηθείς τον Ιησού Χριστό και να εκφράσεις τούτη την επιθυμία της καρδιάς σου. Μπορείς ακόμη να είσαι βέβαιος ότι συγχωρέθηκαν οι αμαρτίες σου, έγινες παιδί του Θεού και έχεις αιώνια ζωή. Για να ζεις στα αλήθεια την ολοκληρωμένη και γεμάτη νόημα ζωή που ο Χριστός χαρίζει, μίλα μαζί του καθημερινά με την προσευχή. Για να μαθαίνεις τι θέλει ο Θεός να κάνεις στη ζωή σου, να μελετάς καθημερινά τον Λόγο Του, την Αγία Γραφή. Για να αυξάνεσαι πνευματικά, να έχεις αδελφική επικοινωνία και με άλλους πιστούς χριστιανούς. Για να έχεις πνευματική καρποφορία που δοξάζει το Θεό, να διαδίδεις τούτο το χαρμόσυνο μήνυμα της σωτηρίας και σε άλλους ανθρώπους και να θυμάσαι πάντα την υπόσχεση του Χριστού. Δεν θα σας αφήσω ούτε θα σας εγκαταλείψω ποτέ. Είμαι μαζί σας πάντοτε μέχρι τη συντέλεια του κόσμου. Φίλοι μας, παρακολουθήσατε σκηνές από την ταινία «Ο Ιησούς», σύντομα από την τηλεόραση του Σπορέα. Θα μπορείτε να βλέπετε την αλήθεια ενάντια στο καλλιεργημένο ψεύδος, γιατί η αλήθεια πρέπει πάντα να λέγεται. Εμείς θα είμαστε εδώ. Να είστε κι εσείς.